Ο GOK πήγε στο Survivor και παρατήρησε ότι έχει λίγα παραπάνω κιλάκια από όσο πρέπει. Δες τι θα έκανα εγώ στη θέση του για να έχανα αυτά τα κιλά. Πρώτα απ' όλα θα ξεκινούσα με την πρωτεΐνη μου, η οποία είναι ένα πλήρες γεύμα, χαμηλό σε θερμίδες, εύκολο και γρήγορο στη χρήση του και έχει μέσα αμινοτεΐνη, η οποία σε βοηθάει να απορροφάς όλα τα θρεπτικά συστατικά. Βγαίνει σε δύο γεύσεις, βανίλια και σοκολάτα. Οπότε διαλέγεις και παίρνεις. Μετά θα συνέχισα με τους δύο λιποδιαλύτες μου. Πρώτα με τον Garcinia πριν το φαγητό για να με βοηθήσει να κάνει καύση το λίπος και με τον καιρό να μου δημιουργήσει κορεσμό για να μην πεινάω τόσο πολύ. Τέλος, με το Therm μετά το φαγητό, ο οποίος θα με βοηθούσε να κάνει θερμογένεση και να γίνει ακόμα περισσότερη καύση λίπους. Ουσιαστικά ξεμπλοκάρει το μεταβολισμό για να μην πάρεις πίσω όλα αυτά τα κιλά. Εγώ αυτά τα δύο θα πρότεινα. Αν θες να δυνατήσεις, ο Κούς έχει τη λύση. Κάνε με ένα follow για περισσότερα tips για υγεία και ενέργεια.